Παιδιά, ξεκινάμε αμέσως! Γεια σας, είμαστε από την Accenture. Ονομάζομαι Ισμήνη Ξινού. Καλησπέρα, είμαι ο Γιάννης Πολίτης από την Queen. Εδώ περάσαμε πάρα πολύ καλά, όλοι μαζί και με τις υπόλοιπες εταιρείες στα παιδιά, τα οποία γνωριστήκαμε. Η οπλοεία πιστεύω ότι είναι ένα άθλημα που πρώτον έχει να κάνει με τη φύση και τον καιρό και έρχεσαι κοντά στη φύση δηλαδή. Εμένα μου αρέσει γιατί έχω την ευκαιρία να έρχομαι πιο κοντά με συναδέλφους μου, να λειτουργούμε σαν ομάδα, γνωρίζω νέο κόσμο και από άλλες εταιρείες. Νομίζω μέσα σε ελάχιστα λεπτά δίνεται η δυνατότητα σε μια ομάδα ανθρώπων να νιώσουν πολύ κοντά, να νιώσουν φιλικά και στη συνέχεια να φέρουν αυτή την συναδελφικότητά τους μέσα στην εταιρεία, μέσα στην καθημερινή τους δουλειά, το οποίο θα βοηθήσει σαφέστατα την οποιαδήποτε εταιρεία να προχωρήσει μπροστά. Εντάξει, μια χαρά. Πρώτη φορά έφτασα να πιάσω σκάφος. Ήταν λίγο πιο ζόρικα. Σήμερα ήταν λίγο καλύτερα, πιο στρωτός ο καιρός. Αλλά εμάς μας άρεσε ο χθεσινός. Η διαφορά της ιστιοπλοείας, με το match race είναι η διαφορά του τένις με το squash. Το squash είναι πολύ πιο εντατικό, υδρώνεις πολύ περισσότερο. Το ίδιο πράγμα είναι και το match race. Ακριβώς επειδή υπάρχει ένας αντίπαλος και είναι πολύ στενός ο συναγωνισμός, είναι πολύ πιο εντατική η ρυθμή. Πρέπει κανείς να είναι πολύ πιο συγκεντρωμένος. Είναι πολύ κοντινές οι αποστάσεις μεταξύ των σκαφών. Υπάρχει κρίση των ενστάσεων μέσα και διαχείριση των ενστάσεων μέσα στο στίβο. Για συνεχόμενη τρίτη χρονιά έγινε και φέτος το Corporate Match Race, η τρίτη ιστιοπλοϊκή συνάντηση στελεχών επιχειρήσεων, όπου πήραν μέρος 9 ομάδες. Ήταν 2 ομάδες της Vodafone, 2 της Wind, 3 της Accenture, μια ομάδα της My Public και μια της Art Position. Οι πάντες μείναν ευχαριστημένοι και ευελπίζουμε του χρόνου να έχουμε και συμμετοχές από το εξωτερικό.